Καλημέρα σας. Σήμερα είμαστε στο 11ο μάθημα της ψηφιακής τεχνολογίας στο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Θα συνεχίσουμε, όπως κάνουμε κάθε φορά, από το σημείο που σταματήσαμε την προηγούμενη φορά. Είχαμε σταματήσει στην επεξεργασία των παρουσιάσεων και το πώς μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα και να τα παρουσιάζουμε, έτσι ώστε να παρουσιάζουμε τη δουλειά μας εντυπωσιακά. Κάναμε μία παρουσίαση την προηγούμενη φορά η οποία είχε print screen, είχε πίνακες, είχε και διάφορα εφέ και είδαμε πώς μπορούμε να τα ενσωματώσουμε στην εργασία μας. Σήμερα θα συνεχίσουμε να δούμε κάποια πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε σε αρχεία, στα συγκεκριμένα αρχεία που έχουμε, έτσι ώστε να μπορούμε να βοηθηθούμε στην δόμηση της παρουσίασης. Θα ανοίξω το αρχείο το οποίο υπάρχει μέσα στο PowerPoint, μέσα στο eClass. Θα το βρείτε μέσα στον 11ο φάκελο. Είναι αυτό εδώ πέρα το αρχείο. Ήταν μια παρουσίαση η οποία είχε γίνει κάποτε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο από μένα και την κυρία Χριστοδούλου. Είναι μια μεγάλη παρουσίαση και επειδή ακριβώς είχα ενσωματώσει κάποια πράγματα, εφέ και κάποιες σημειώσεις κτλ. Θέλω να σας τα δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, ανοίγει αυτό εδώ πέρα η βασική η οθόνη και ας την δούμε σε προβολή ταξινόμησης διαφανειών. Η παρουσίαση ήταν αυτή. Και είχαμε όλη η παρουσίαση, όλες οι διαφάνειες ήταν στο σύνολο 40. Βλέπετε ότι όταν βάζουμε σε προβολή ταξινόμησης διαφανειών, βλέπουμε σε μικρογραφίες τις διαφάνειες οι οποίες παρουσιάζονται. Υπάρχει ένας αριθμός, ο αριθμός αυτός είναι για να βοηθάει εμάς αυτή τη στιγμή όταν τα βλέπουμε. Δεν αναγράφεται μέσα στις διαφάνειες, εκτός αν θα το βάλουμε εμείς και θα δούμε και πώς μπαίνει στο υποσέλιδο ή στην κεφαλίδα. Και αυτά εδώ πέρα τώρα, αυτές εδώ πέρα οι μικρές διαφάνειες, τώρα επειδή είναι αρκετές σε μέγεθος, μπορούμε από εδώ πέρα να κάνουμε την προεπισκόπηση, να την μικρύνουμε σε zoom, έτσι ώστε αυτό εδώ πέρα να χωράει και μέσα σε μια σελίδα. Τώρα, αυτό το κοιτάμε γιατί ακριβώς έχει να κάνει με μικρογραφίες της παρουσίασής μας και όπου υπάρχουν αστεράκια υπάρχουν και κάποια εφέ και πατώντας τα αστεράκια μπορούμε να δούμε τι ακριβώς ποιο ακριβώς ήταν το εφέ. Για παράδειγμα, εδώ πέρα υπήρχε μία παρουσίαση με κάποια κυκλάκια, στην παρουσίαση κάποια κυκλάκια που μπαίνουν σταδιακά, το ένα μετά το άλλο για να δώσει έμφαση στους κύκλους, στα μπλε και σημαδάκια που δεν φαίνεται τόσο καλά στην κάμερα. Σε περίπτωση που θέλω να αλλάξω τη διάταξη των διαφανειών, μπορώ να το κάνω και από εδώ πέρα και μπορώ, για παράδειγμα, η διαφάνεια νούμερο 40, μπορώ να την πιάσω και να την πάω και η διαφάνεια νούμερο 40 θα γίνει νούμερο 22 πλέον. Αυτή είναι η αναδιάταξη που έχουμε εδώ πέρα και μπορούμε να κάνουμε. Θα την ξαναγυρίσω πίσω γιατί ήταν η τελευταία διαφάνεια και θέλω να παρουσιαστεί. Τώρα, αυτά τα πράγματα μπορούμε να τα κάνουμε στην ταξινόμηση διαφανειών. Σε περίπτωση που κάποια διαφάνεια δεν θέλω να εμφανίζεται, μπορώ επίσης την συγκεκριμένη διαφάνεια, αν θέλω, μπορώ να την παραλείπω έτσι ώστε όταν πέφτουν όλες οι διαφάνειες η μία μετά την άλλη, αυτή η διαφάνεια να φεύγει και να μην παρουσιάζεται. Αυτό πώς θα γίνει? Καλύτερα να το δούμε σε αυτή τη μορφή, όπου μπορώ να κάνω με δεξί κλικ, εδώ πέρα, η τελευταία επιλογή είναι απόκρυψη διαφάνειας και μπορώ αυτή εδώ πέρα τη διαφάνεια τώρα να την αποκρύψω και θα δείτε ότι στον αριθμό της στο 40 υπάρχει μια διαγράμμιση, μια διαγώνιος εδώ, ένα κουτάκι με μια διαγώνιο μέσα που αυτό μου λέει εμένα όταν το βλέπω ότι αυτή η διαφάνεια δεν θα παιχτεί κατά κάποιο, δεν θα παιχτεί, να το πω με άλλο τρόπο. Σε προβολή ταξινόμησης διαφανειών, εδώ πέρα πλέον θα το ξαναδούμε εδώ πέρα, το 40 με μία διαγώνιο, κουτάκι τετράγωνο με διαγώνιο, που σημαίνει ότι αυτή η διαφάνεια δεν θα εμφανιστεί στο ακροατήριό μας. Επειδή δεν πιάνει και πολύ καλά το ποντίκι, για να επαναφέρω την διαφάνεια, δεξί κλικ. Τώρα μου λέει απόκρυψη, αλλά ήδη είναι κρυμμένη. Ωραία. Ωραία.
αποεπέλεξα την απόκρυψη διαφάνειας και έτσι πλέον και η διαφάνεια αυτή θα παιχτεί. Βλέπετε εδώ πέρα κάτω, από τις διαφάνειες υπάρχει και ένα κείμενο. Το κείμενο αυτό είναι κάποιες σημειώσεις που υπάρχουν για το ακροατήριο, σε περίπτωση που κάποιος πάρει την παρουσίαση ηλεκτρονικά, να μπορεί να δει και το κείμενο εδώ πέρα κάτω. Αυτό βέβαια όταν κάποιος δει τις διαφάνειες δεν έχει νόημα να τις βλέπει από κάτω τις σημειώσεις, αλλά υπάρχει μια περίπτωση που μπορούμε να κάνουμε εκτυπώσεις με σημειώσεις για το ακροατήριο και εδώ πέρα κάτω να εκτυπωθούν ακόμα και οι σημειώσεις. Στις περισσότερες διαφάνειες το κείμενο το οποίο υπάρχει εδώ πέρα μέσα υπάρχει και εδώ πέρα κάτω και αυτό έχει γίνει για το λόγο ότι θα υπάρχει καλύτερη υποπτική δυνατότητα στον ακροατή, ας το πω έτσι, που θα πάρει την παρουσίαση ηλεκτρονικά. Στην καρτέλα διάρθρωση βλέπετε τι έχει γραφτεί, αυτό το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, τι έχει γραφτεί μέσα σε κάθε διαφάνεια και έχουμε μόνο το κείμενο εδώ πέρα και όχι τα εφέ. Εντάξει. Λοιπόν, στις διαφάνειες ξαναγυρίζω πάλι πίσω. Βλέπετε ότι εδώ έχει χρησιμοποιηθεί ένα πρότυπο το οποίο αυτό το είχαμε κατεβάσει από την Microsoft και ήταν με κάποια πρότυπα υποτίθεται σαν ακαδημαϊκά. Η τελευταία διαφάνεια και η πρώτη διαφάνεια είχαν αυτή την κουρτίνα της αυλαίας που υπάρχουν στα θέατρα και έτσι για να συνδυαστούν κάποια πρότυπα ενδιάμεσα μεταξύ τους. Για να εμφανιστεί, για να καταλάβει ο ακροατής ότι έχει χωριστεί σε μέρη η παρουσίαση, το πάνω μέρος, αυτό το κομμάτι της παρουσίασης εδώ πέρα, έχει άλλο φόντο και άλλη σχεδίαση από πίσω. Το πρότυπο δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχει άλλο πρότυπο, όπως επίσης και υπάρχει και άλλο πρότυπο εδώ πέρα όταν παρουσιάζουμε. Με αυτόν τον τρόπο θέλαμε να δείξουμε ότι η παρουσίαση χωρίζεται στο πρώτο μέρος και στο δεύτερο μέρος. Εντάξει. Λοιπόν, για να κάνουμε μια παρουσίαση της... μόνο που δεν μας έβαλε στην αρχή. Λοιπόν, η πρώτη παρουσίαση και τα εφέ τα οποία σας είχα δείξει με την κίνηση, βλέπετε πώς παρουσιάζονται εδώ πέρα. Ήχο δεν βάζουμε συνήθως όταν έχουμε επίσημες παρουσιάσεις. Το εφέ της μεγέθυνσης, όπου ξεκινάει η φωτογραφία μικρή και γίνεται μεγάλη. Εδώ πέρα εμφανίζονται τα γράμματα εκ των υστέρων με το εφέ της κακέρας. Και εδώ πέρα είναι τα κυκλάκια που σας είπα πριν. Εμφανίζονται σταδιακά και όσο μιλάει ο ομιλητής δίνει κάποια έμφαση και δείχνει εδώ πέρα πώς γίνεται, σε τι μιλάει και ποια είναι η σχέση μεταξύ τους. Όπως επίσης εδώ γίνεται κάποιο zoom, τα εφέ εμφάνισης, έτσι ώστε να δώσουν κάποια ζωντάνια στο κείμενό μας και τη στιγμή που μιλάει ο ομιλητής να πέφτουν και οι λέξεις. Εδώ πέρα είναι... Μιλάμε για το Blackboard και το e-class εδώ πέρα, αυτή ήταν η παρουσίαση. Και εδώ πέρα τώρα υπήρχε μια σταδιακή εμφάνιση, όπως επίσης και εδώ πέρα. Ωραία. Και εδώ ήταν ένας επιπλέον τρόπος για να φανούν τρεις φωτογραφίες ταυτόχρονα. Η πρώτη, η δεύτερη, βελάκι εδώ πέρα και μετά εμφανίστηκε και η φωτογραφία αυτή εδώ πέρα. Εδώ κοιτάξτε, όσο μιλάει ο μιλητής θέλει να δείξει, χωρίς να δείχνει ούτε με λέιζερ ούτε με άλλο στοιχείο, ένα βελάκι το οποίο περιδιαβαίνει την οθόνη. Του έβαλα κίνηση, ναι. Σε λίγο θα κάνουμε αυτό για το σκάκι. Σας είχα πει στο Word θα κάνουμε τη σκακέρα και εδώ θα κάνουμε τον τρόπο να μάθουμε σκάκι. Θα το δείτε και αυτό σε λίγο. Και εδώ πέρα δηλαδή τα διάφορα εφέ τα οποία ζωντανεύουν το κείμενο. Αυτό ήθελα να σας δείξω εδώ πέρα. Τώρα δεν έχει νόημα να δούμε άλλα. Και εδώ πέρα πάλι το βελάκι το έχουμε δώσει κίνηση. Όπως και επίσης τα κουτάκια αυτά κουνιούνται και μετά εξαφανίζονται. Έτσι ώστε όταν μιλάμε για κάτι να ξέρουμε ότι αυτό πήγε και δεξιά κιόλας και μετά εξαφανίζεται. Λοιπόν, εφέ εμφάνισης χαρακτήρων και...
Εντάξει, δεν μπορεί να μπει κανένας. Ναι. Αυτό είναι ανάλογα πώς θα το παρουσιάσει κανένας. Δεν μπορεί να πει κανένας ότι το Blackboard είναι καλύτερο, το eClass είναι καλύτερο και έτσι απλά παρουσιάζονται τα χαρακτηριστικά και μετά λες τα θετικά του Blackboard και τα θετικά του eClass. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Ο χρήστης όταν θα το χρησιμοποιήσει θα πει εντάξει, ας δούμε το eClass ή ας δούμε το Blackboard. Εντάξει. Και εδώ πέρα ευχαριστούμε για την παρουσία, για την προσοχή σας κτλ. Τώρα, αυτό που θέλω να δούμε είναι το πώς μπορούμε να κάνουμε εκτύπωση της εργασίας μας. Εδώ πέρα τώρα βλέπετε ότι έχουμε 40 διαφάνειες, τις μίκρινα και αρκετά, είναι σε μικρογραφίες. Δεν μπορεί βέβαια να καταλάβει κανένας από το μέγεθος των γραμμάτων τι λέει εδώ πέρα. Ωστόσο μπορούμε να ζητήσουμε εκτύπωση των διαφανειών και εδώ πέρα και να διαλέξουμε κάποιον εκτυπωτή για παράδειγμα. Ωραία. Και εδώ πέρα μπορούμε να ζητήσουμε τι θα εκτυπωθεί. Να πατήσω στην προεπισκόπηση της εκτύπωσης γιατί πάτησα στην εκτύπωση απευθείας. Λοιπόν, η μία περίπτωση είναι να εκτυπώσουμε τις σελίδες σε κάποιον έγχρωμο εκτυπωτή μία προς μία. Οπότε εδώ πέρα η συγκεκριμένη παρουσίαση είχε 41 διαφάνειες, 41 σελίδες. Υπάρχει περίπτωση στη συνέχεια εδώ να διαλέξουμε σημειώσεις ακροατηρίου, να έχουμε 2 σελίδες ανά φύλλο Α4. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε τις 3 σελίδες ανά ακροατήριο. Αυτό συνήθως είναι και το πιο καλό, το 3 σελίδες, γιατί οι διαφάνειες οι οποίες βγαίνουν είναι σε αρκετά μεγάλο μέγεθος, σε ένα χαρτί Α4 φανταστείτε, και εδώ πέρα υπάρχει και δυνατότητα των σημειώσεων. Εντάξει. Έτσι ώστε όταν θέλετε να παρουσιάσετε κάποια δουλειά σε ακροατήριο και έχετε δυνατότητα να δώσετε τόσα χαρτιά, τόσες εκτυπώσεις, μπορείτε να εκτυπώσετε σε αυτή τη μορφή, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος όταν διαβάζει στη συνέχεια να έχει και τις σημειώσεις του και να ξέρει τι ακριβώς είδε εδώ πέρα. Εντάξει. Τώρα, για παρουσιάσεις οι οποίες είναι όπως αυτή μεγάλη, βγαίνουν 15 σελίδες. 15 σελίδες τώρα για να τις βγάλετε φωτοτυπίες και να τις δώσετε στο ακροατήριο, όπως καταλαβαίνετε, είναι αρκετό. Και έτσι, συνήθως, τις βγάζουμε ή βγάζουμε κάποιες διαφάνειες για να γίνει πιο μικρό το αρχείο μας ή το μοιράζουμε σε λίγους, ας πούμε, οι οποίοι θα μας κρίνουν τέλος πάντων. Εντάξει. Αν έχουμε τη δυνατότητα βέβαια να το δώσουμε σε όλους, πολύ καλύτερα είναι. Τώρα, υπάρχει άλλη περίπτωση να βάλουμε 4 διαφάνειες ανά σελίδα Α4, 6 διαφάνειες ανά σελίδα Α4, και 9 διαφάνειες, οι οποίες το κάνουν λίγο μικρό. Εδώ πέρα βέβαια, τώρα η σελίδα Α4 είναι με προσανατολισμό κατακόρυφο. Όπως καταλαβαίνετε, αν την γυρίσω, οι διαφάνειες θα είναι λίγο μεγαλύτερες. Οπότε από το χαρτί εδώ πέρα πάνω που λέει Α και Α, δείχνει τον προσανατολισμό. Αν το πατήσω, πατήθηκε. Οι διαφάνειες βλέπω ότι μεγαλώσανε λίγο. Γιατί το χαρτί όταν είναι στην άλλη διάσταση χωράει λίγο καλύτερα τα χαρτιά. Και έτσι οι σελίδες εδώ είναι 6. Οπότε εδώ πέρα αυτήν την παρουσίαση μπορείτε να τη δώσετε, να την εκτυπώσετε 6 χαρτιά ανά ακροατήριο. Στο ακροατήριο δεν είναι και τόσα πολλά για να έρθουν. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα τις σημειώσεις που είχαμε από εδώ πέρα κάτω να κάνετε μία σελίδα ανά διαφάνεια και να έχει από κάτω τις σημειώσεις. Αυτό εδώ πέρα, βέβαια, στη συγκεκριμένη παρουσίαση έχει γίνει αντιγραφή, το copy-paste έχει γίνει, το τι γράφεται εδώ πέρα και έχει γίνει από κάτω. Σε διαφορετική περίπτωση θα μπορούσατε να έχετε και ολόκληρο κείμενο εδώ πέρα, το οποίο μορφοποιείται όπως ακριβώς το κείμενο του Word, με όλες τις μορφοποιήσεις, και εδώ πέρα μπορείτε να παρουσιάσετε τη θεωρία, για παράδειγμα, και το τι παρουσιάζουμε στην άλλη διαφάνεια, στο πάνω μέρος της διαφάνειας. Έτσι, βλέπετε εδώ πέρα ότι έχει μπει τα bolt και οι κουκίδες, γι' αυτό λέω ότι ταιριάζουν σαν να είναι στο Word. Τώρα, αυτή εδώ πέρα έχει προσανατολισμό οριζόντιο. Αν θέλουμε μπορούμε να την κάνουμε προσανατολισμό κατακόρυφο και βλέπουμε τη διαφάνεια πώς θα εμφανιστεί. Αλλά και πάλι είναι 41 διαφάνειες, οι οποίες είναι αρκετές εδώ πέρα
που πρέπει να εκτυπωθούν. Έτσι λοιπόν, στο μενού της προεπισκόπησης εκτύπωσης υπάρχει ο τρόπος αυτός να εμφανιστούν μία διαφάνεια ένα σελίδα, 2, 3, 4, 6, 9 και διαφορετικά μπορούμε να εμφανίσουμε ακόμα και τη διάρθρωση, το κείμενο το οποίο έχουμε γράψει μέσα στις διαφάνειές μας. Και στις διαφάνειες εδώ βλέπετε ότι δεν εμφανίζονται τα σχηματάκια κτλ. Παρά μόνο τα γράμματα, ας το πω έτσι, οι προτάσεις, οι λέξεις οι οποίες έχουν περάσει. Τώρα, σε αυτό εδώ πέρα, στην προεπισκόπηση της εκτύπωσης, ας το πάω καλύτερα σε αυτό που είπα, σας είπα ότι είναι και λίγο πιο ωραίο. Αυτό εδώ πέρα το οποίο θα εκτυπωθεί, μπορούμε να ενσωματώσουμε, όπως ακριβώς κάναμε στο Word, υποσέλιδο και κεφαλίδα. Και εδώ πέρα τώρα μπορούμε στις επιλογές να ζητήσουμε κεφαλίδα και υποσέλιδο και είτε μπορούμε να ζητήσουμε κάποια αυτόματη ενημέρωση, για παράδειγμα, και να μπαίνει η ημερομηνία, η τρέχουσα ημερομηνία, η σημερινή, ή μπορούμε να βάλουμε κάποιο άλλο κείμενο στη σελίδα, το οποίο να λέει, να λέει ότι είναι e-learning. Για γράψε λίγο, Μαρία, e-learning. E-learning, ωραία. E-learning, μόνο αυτό. Ωραία. Λοιπόν, πατώντας εφαρμογή σε όλες, πάνω δεξιά στην κεφαλίδα έχει εμφανιστεί πλέον το e-learning και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να βάλουμε και την ημερομηνία, είπαμε, εφαρμογή σε όλες. Διαφορετικά, αυτό δηλαδή παίζει ανάλογα το ένα με το άλλο. Ωραία. Μπορούμε να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Στην κεφαλίδα μπορούμε να ζητήσουμε να γράψουμε για κάποια άλλα πράγματα και βλέπετε ότι τι να γράψουμε, παρουσίαση. Ναι. Για γράψτε τη λέξη παρουσίαση. Και βλέπετε το τι θα εμφανιστεί από την προεπισκόπηση που ακριβώς εδώ πέρα. Εντάξει. Το γράφει. Ωραία. Ωραία. Πολύ ωραία. Και στο υποσέλιδο βάλε το όνομά σου. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε και τον αριθμό της σελίδας. Βέβαια σε αυτά δεν τα πολύ πειράζουμε. Πατάμε εφαρμογή σε όλες και βλέπετε τι έχει εμφανιστεί στις 4 άκρες πλέον του χαρτιού που θα εκτυπωθεί. Επαναλαμβάνω και πάλι, αυτό έχει να κάνει με την εκτύπωση του πώς θα βγει το χαρτί που θα έχει μέσα τις διαφάνειες. Δεν έχει να κάνει με τις ίδιες τις διαφάνειες, εκεί είναι διαφορετικό πράγμα. Από τις επιλογές εδώ πέρα μπορείτε να ζητήσετε να γίνει σε διαβαθμίσεις του γκρι. Σε περίπτωση που έχετε ένα εκτυπωτή ο οποίος δεν βγάζει χρώμα, μπορείτε να ζητήσετε να είναι άσπρο-μαύρο ή αποχρώσεις του γκρι. Συνήθως επιλέγουμε το αποχρώσεις του γκρι, έτσι ώστε κάποια πράγματα τα οποία ήταν πολύ σκούρα, αυτές οι διαφάνειες όταν τις είδαμε ήταν πολύ σκούρες, είχαν μαύρο φόντο. Αφενός για να μην μας φάει και πολύ μελάνι, αφετέρου για να ταιριάξει τις φωτογραφίες να μπουν με τον τρόπο με τον οποίο πρέπει για να φαίνονται και τα γράμματα, τα έχει μετατρέψει και έχει βάλει γκρι. Οι φωτογραφίες έχουν διαβαθμίσεις του γκρι και τα υπόλοιπα είναι άσπρα μαύρα. Εντάξει. Προσαρμογή επίσης στο μέγεθος σελίδα, σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε, βλέπετε ότι αν μπορεί να μεγαλώσει λίγο, το πλαίσιο διαφανειών να μπει ένα πλαίσιο, επιπλέον πλαίσιο, σχόλια εκτύπωση και σήμαση μελανιού. Σε περίπτωση που είχαμε κάνει εκείνο με το μελάνι που σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά, το οποίο δεν είχε πετύχει, μπορούμε να εκτυπώσουμε και τα σχόλια της εκτύπωσης και η σειρά της εκτύπωσης εδώ πέρα είναι, αν θέλουμε να είναι, εδώ βέβαια είναι ο προσανατολισμός κατακόρυφος. Λοιπόν, αυτά με την παρουσίαση αυτή και έχουμε εδώ πέρα, ωραία. Πατάμε κλείσιμο και είμαστε εδώ έτοιμοι αν θέλουμε να το στείλουμε για εκτύπωση ή διαφορετικά μπορούμε να επέμβουμε στις ίδιες τις διαφάνειες. Αυτό που δεν είχαμε πει στην προηγούμενη φορά, ας μπούμε εδώ πέρα. Στο αρχείο διαμόρφωση σελίδας, εδώ πέρα τώρα είχαμε πει ότι μπορούμε να βάλουμε τις διαφάνειές μας με προσανατολισμό
και οριζόντιο και κατακόρυφο, οι σημειώσεις μας πώς θα είναι και μπορούμε να βάλουμε και την αρρύθμιση των διαφανειών να ξεκινάει από το 1 ή από το 0 ή από κάποιον άλλον αριθμό τον οποίο θέλουμε εμείς. Οι διαφάνειες είναι για προβολή στην οθόνη. Είπαμε όλα τα άλλα δεν τα πολύ χρησιμοποιούμε πλέον γιατί όλες οι προβολές μας γίνονται σε οθόνες και σε μεγάλες επιφάνειες πλέον με προτζέκτορες. Ωραία. Πηγαίνοντας εδώ πέρα τώρα, στο μορφή υπάρχει... Ωραία. Να επιλέξουμε κείμενο πρέπει εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Να πάρω λίγο το ποντίκι. Λοιπόν, αυτές εδώ τώρα οι διαφάνειες, αν θέλουμε... Είπαμε να φτάσουμε λίγο στην πρώτη. Ωραία. Τώρα, σε περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε αριθμούς διαφάνειας, υπάρχει το εισαγωγή αριθμούς διαφάνειας, το οποίο πάλι μοιάζει, είναι το κεφαλίδα και υποσέλιδο που είδαμε πριν στην προεπισκόπηση, είναι το ίδιο πλαίσιο και βλέπουμε εδώ πέρα πού θα εμφανιστεί αυτό το οποίο πάμε να γράψουμε. Για παράδειγμα, βάλαμε την ημερομηνία, έχει πάρει ότι είναι στα ιταλικά η ημερομηνία, οπότε θα την περάσει αυτόματα. Εφαρμογή σε όλες. Μόνο που επειδή είναι μαύρες δεν φαίνονται, για να βρούμε μια άσπρη διαφάνεια. Λοιπόν, εδώ πέρα κάτω βλέπουμε την ημερομηνία η οποία έχει εμφανιστεί. Στο μενού εισαγωγή είπαμε αριθμός διαφάνειας και η ημερομηνία και η ώρα είναι το ίδιο πράγμα. Και έτσι μπορούμε να προσθέσουμε επιπλέον στοιχεία εδώ πέρα κάτω. Ωραία. Για τα μενού, εικόνα, διάγραμμα, πλαίσιο, κειμένο κτλ. Αυτά τα είχαμε δει και την προηγούμενη φορά. Και έτσι, ωραία, είπαμε την παρουσίαση αυτή. Τώρα, η παρουσίαση αυτή δεν μας χρειάζεται άλλο. Ήθελα να σας τη δείξω για το τι μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να προσθέσουμε κάποια εφέ όταν μιλάμε και όταν θέλουμε να παρουσιάζουμε. Στο εμπόριο έχουν βγει και πολλά μικρά εξαρτηματάκια, τα gadget που λέμε, τα οποία επικοινωνούν με USB με τον υπολογιστή και μπορούμε να χειριζόμαστε πλέον το ποντίκι του υπολογιστή ακόμα και με ένα ασύρματο ποντίκι, με ένα ασύρματο δείκτη και συνδυάζονται και με laser pointer, έτσι ώστε σε μια συσκευή την οποία κρατάμε στο χέρι να παίζουν οι διαφάνειες, κάνοντας κλικ εμείς να μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο διαδέχεται το χρόνο με τον οποίο διαδέχεται μία διαφάνεια την άλλη και να έχουμε επίσης και τις λειτουργίες του ποντικιού σε περίπτωση που θέλουμε να γράψουμε κάτι στην παρουσίαση, όπως με μαρκαδόρο, αυτά που σας είχα πει, τις σημειώσεις μπορούμε να τις συμπληρώσουμε εδώ πέρα πάνω. Το κόστος τους δεν είναι και πολύ μεγάλο και μπορούμε πλέον και να τα προμηθευτούμε εύκολα από το εμπόριο. Σχετικά τώρα με τις παρουσιάσεις, αυτό που δεν έχουμε πει ακόμα, ναι, είναι ότι όταν έχουμε μία παρουσίαση η οποία μόλις την έχουμε δημιουργήσει, ας πούμε ότι είναι αυτή εδώ πέρα η παρουσίασή μας και θέλουμε να την παρουσιάσουμε σε ένα ακροατήριο. Σε περίπτωση που εμείς έχουμε συγκεκριμένο χρονικό όριο, για παράδειγμα σε συνέδριες, σε παρουσιάσεις κτλ., υπάρχει ένα όριο 20-25 λεπτά, μπορεί να μιλήσει ο κάθε ομιλητής, έχει στη διάθεσή του τόσο χρόνο, συνήθως τόσο είναι περίπου, από τέταρτο μέχρι 25 λεπτά. Και όταν θέλει κάποιος να πει, να δείξει μια παρουσίαση, συνήθως έχει ένα κείμενο συνοδευτικό και πέφτουν και οι διαφάνειες παράλληλα. Όταν εγώ θέλω τώρα να κάνω μία πρόβα το πώς θα παρουσιαστεί αυτή η παρουσίαση, τουλάχιστον σε αυτές τις εκδόσεις του Office, υπάρχει το χρονισμός παρουσίασης με δοκιμή. Έτσι λοιπόν, μπορώ να πατήσω να ξεκινήσει η παρουσίασή μου. Εδώ πέρα πάνω βγήκανε δύο χρονόμετρα, όπου το πρώτο χρονόμετρο λέει ο συνολικός χρόνος της διαφάνειας και ο συνολικός χρόνος της παρουσίασης. Πατώντας κλικ, έχουμε φτάσει στην δεύτερη διαφάνεια. Η δεύτερη διαφάνεια έχει χρονόμετρο εδώ και ο συνολικός χρόνος της παρουσίασης είναι εδώ, που μετρά διαφορετικά. Με αυτόν τον τρόπο, εγώ διαβάζω το κείμενο και κάνω μία πρόβα, ας το πούμε, και ξέρω ότι έχω φτάσει ήδη στο μισό λεπτό. Κάνοντας κλικ,
η διαφάνειά μου αυτή ήδη μετράει 3-4 δευτερόλεπτα, ενώ ο συνολικός χρόνος της παρουσίασης είναι στα 37 δευτερόλεπτα. Με αυτόν τον τρόπο, όταν εγώ παρουσιάζω κάτι, ξέρω πού βρίσκομαι σε χρόνο και πόσο περίπου θα μου βγει το να διαβάσω ολόκληρο το κείμενο το οποίο θέλω να παρουσιάσω. Επίσης, ξέρω η κάθε διαφάνεια πόση ώρα θα παιχτεί και αυτό εδώ πέρα τώρα φανταστείτε ότι συνεχίζει έτσι μέχρι το τέλος. Αν πατήσω Enter, Escape, η ερώτηση που μου λέει ο υπολογιστής είναι ότι ο συνολικός χρόνος προβολής παρουσίασης ήταν 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα. Να διατηρηθούν οι χρονισμοί των διαφανειών. Αν του πω εγώ ναι, τώρα εδώ πέρα έχουν μπει τα δευτερόλεπτα, αυτό το οποίο σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά, στην προβολή ταξινόμησης υπάρχει ο χρονισμός της κάθε διαφάνειας. Εδώ έδωσα 3 δευτερόλεπτα, εδώ 0 δευτερόλεπτα και εδώ 5. Και μπορώ πλέον να πατήσω προβολή παρουσίασης. Εδώ πέρα είναι ο χρόνος με τον οποίο εγώ σας μιλούσα εδώ πριν. Πιστεύω να το πάρει τώρα και να μην θέλει κλικ. Και αλλάζει η διαφάνεια όσο προχωράει. Και έτσι μπορώ εγώ να συγχρονίσω το κείμενό μου με τις διαφάνειες που πέφτουν από πίσω στο video wall, χωρίς να κάθομαι να σκέφτομαι πότε πρέπει να αλλάξω τη διαφάνεια και να γίνει σχεδόν αυτόματα. Τώρα θα πέσει η διαφάνεια, θα έρθει κατευθείαν και η επόμενη. Βέβαια δεν το έφτασα μέχρι το τέλος, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Όπως επίσης μας δίνεται η δυνατότητα, όταν κάνουμε αυτήν τη δοκιμή, αν δούλευε καλά, αν δούλευε το μικρόφωνο θα το κάναμε, μπορώ εδώ πέρα να κάνω εγγραφή αφήγησης. Και έτσι αυτό εδώ πέρα το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή ως PowerPoint δεν έχει μικρόφωνο και γι' αυτό δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να το κάνουμε. Σε εσάς που έχει τη δυνατότητα, έχει κάρτα ήχου, η ερώτηση που σας απευθύνει είναι με τι ποιότητα θέλετε να ηχογραφηθεί ο ήχος. Εκεί μπορείτε να απαντήσετε με την καλύτερη, με τη χειρότερη κτλ. Και σας λέει το διαθέσιμο χρόνο που έχετε βάσει του ελεύθερου χώρου του σκληρού δίσκου. Τώρα βέβαια δεν θα καθίσουμε να βάλουμε, δεν θα μιλήσουμε πάνω από 25 λεπτά, οπότε συνήθως ένα αρχείο 3-4 MB για ήχο φτάνει για να δώσει μια σχετικά καλή ποιότητα και θα μπορούσαμε, όπως κάναμε εδώ πέρα το χρονισμό με δοκιμή, να υπάρχει και η αφήγηση εδώ πέρα ενδιάμεσα, έτσι ώστε να κάνουμε μια ολοκληρωμένη δουλειά. Με την ολοκληρωμένη αυτή δουλειά, αυτό που μπορεί να γίνει είναι εγώ να στείλω το αρχείο μου σε κάποιον άλλον, οι διαφάνειες να παίζουν και να ακούγομαι εγώ που κάνω την αφήγηση. Ναι, έχει το ηχιάκι, ένα ηχιάκι το οποίο θα έχει τον ήχο. Δυστυχώς εδώ πέρα δεν μπορούμε να βάλουμε ήχο αυτή τη στιγμή και έτσι δεν μπορούμε να ακούσουμε τι ακριβώς γίνεται. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ εγώ να το στείλω σε κάποιον και να το ακούσει. Για να το στείλω εγώ αυτό το αρχείο, η επόμενη κίνησή μας είναι να το αποθηκεύσω με κάποιο τρόπο. Μπορώ εγώ να το αποθηκεύσω και να πω ότι είναι αποθήκευση ως ένα αρχείο κατά τα γνωστά PPT, PowerPoint δηλαδή. Οι καινούριες εκδόσεις απλά προσθέτουν ένα X στο τέλος για να ξέρουμε ότι είναι η έκδοση 2007 ή 10 κτλ. Επίσης, μπορούμε εδώ πέρα να κάνουμε, να το βάλουμε το αρχείο, να το αποθηκεύσουμε ως ιστοσελίδα. Ως ιστοσελίδα αυτό που μπορεί να γίνει είναι πατώντας e-learning και αποθήκευση. Θα πατήσω αποθήκευση. Αργεί λίγο γιατί έχω να κάνω με 40 διαφάνειες. Βλέπετε προχωράει προς τα κάτω. Και θα πάω στην επιφάνεια εργασίας. Ωραία, έγινε. Λοιπόν, ο υπολογιστής μου. Πήγαινε λίγο στην επιφάνεια εργασίας, Μαρία. Πού είναι? Κατέβασα το από εδώ. Ωραία, κατέβασα το γι' αυτό. Και τώρα, εδώ πέρα έχει δημιουργηθεί το πρώτο αρχείο, το οποίο το έχουμε αποθηκεύσει ως HTML και εδώ πέρα μέσα υπάρχουν όλα τα υπόλοιπα αρχεία. Αυτός είναι ο λόγος που καθυστέρησε η παρουσίαση να αποθηκευτεί, έτσι ώστε εγώ αυτό εδώ πέρα το αρχείο να το ανοίξω πλέον μέσα σε ένα browser.
όχι πλέον σε ένα PowerPoint, αλλά έχω τη δυνατότητα, αν θα πατήσω εδώ πέρα, για δείτε λίγο τι θα κάνω τώρα. Πού μου το πήγε. Το αρχείο αυτό εδώ, το οποίο αποθήκευσα ως ιστοσελίδα, κάνω διπλό κλικ και θα ανοίξει ο Internet Explorer ή ο Chrome σε αυτή την περίπτωση. Και μας λέει ότι κάποια πράγματα μπορεί να μην εμφανιστούν, αλλά εμείς θα συνεχίσουμε. Και εδώ πέρα πλέον βλέπετε πώς εμφανίζεται μία παρουσίαση μέσα σε έναν Explorer. Όπου μπορώ να κάνω κλικ εγώ εδώ πέρα και να εμφανιστεί όταν έρθει η διαφάνεια η έκτη, η οποία δεν θέλει να εμφανιστεί. Όχι, αφού τα αποθηκεύσαμε. Όλα έχουν αποθηκευτεί στο φάκελο... Είναι ο φάκελος. Στο φάκελο αυτό εδώ πέρα. Αυτή η παρουσίαση πάει πακέτο με... Αυτό το αρχείο πάει πακέτο με αυτό το φάκελο, αλλά κανονικά θα έπρεπε να εμφανιστεί. Ας το πάμε με χειροκίνητα. Ούτε αυτό μας αφήνει. Λοιπόν, για να ανοίξουμε τον Internet Explorer, μήπως και μας αφήσει ο Internet Explorer. Ωραία. Ωραία. Ο Internet Explorer συνεργάζεται λίγο καλύτερα. Και εδώ πέρα βλέπετε την παρουσίαση, εδώ πέρα βλέπετε τις σημειώσεις και βλέπετε πώς ακριβώς έχει αποθηκευτεί κάθε διαφάνεια. Αυτό ξαναλέω, θα σας θυμίσω όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε διαφάνειες, ότι θα πρέπει στο κομμάτι του τίτλου να γράφουμε τον τίτλο, στο κομμάτι του κειμένου να βάζουμε το δικό μας κείμενο, να μην ξεφεύγουμε γενικά, γιατί όταν θα κάνουμε διάφορες τέτοιες μετατροπές, είτε σε ιστοσελίδα, είτε σε αρχείο φωτογραφιών, είτε σε οποιοδήποτε άλλο αρχείο, ο υπολογιστής να μπορεί να παίρνει το κάθε στοιχείο όπως ακριβώς το έχει δηλώσει ως πεδίο. Και με αυτόν τον τρόπο γίνεται πολύ καλύτερα η μετατροπή τους. Εντάξει. Όπως εδώ οι σημειώσεις φαίνονται πλέον από εδώ πέρα κάτω σε κάθε ιστοσελίδα όπου και αν εμφανιστεί. Στις καινούργιες εκδόσεις έχουμε τη δυνατότητα αυτές εδώ πέρα οι διαφάνειες να γίνουν όλες φωτογραφίες. Έτσι ώστε εμείς να έχουμε εδώ πέρα ένα αρχείο με 45 σελίδες. 40 πόσες διαφάνειες έχουμε. Για να ανοίξω λίγο πάλι το αρχείο, από το PowerPoint το ίδιο όμως. Λοιπόν, έτσι τι κάναμε εδώ πέρα. Αποθηκεύσαμε την παρουσίασή μας και ως ιστοσελίδα, αποθηκεύσαμε και ως PowerPoint και υπάρχει και μια άλλη περίπτωση. Λοιπόν, αποθήκευση ως. Για κάποιον ο οποίος δεν έχει το PowerPoint εγκατεστημένο μέσα στον υπολογιστή, υπάρχει το προβολή του PowerPoint σε αρχείο PPS, το οποίο τι κάνει, αποθηκεύει πάλι την παρουσίασή μας, αλλά ως αρχείο το οποίο πλέον είναι κλειστό. Αυτό τι γίνεται, όταν το αποθήκευσα εγώ πάνω στην επιφάνεια εργασίας. Πού το αποθήκευσα, αλήθεια. Είναι αυτό PPT. Θα πήγε στα έγγραφά μου μάλλον και έτσι δεν το βλέπω. Λοιπόν, δεν πειράζει. Το αρχείο PPS είναι ένα αρχείο το οποίο είναι αρχείο παρουσίασης και συνήθως αυτά που σας στέλνουν με τα email και τα λοιπά, τα διάφορα αρχεία PowerPoint, αυτά τα αρχεία στέλνονται με αυτόν τον τρόπο. Επιφάνεια εργασίας. Δεν σώθηκε εδώ. Δεν το κάναμε. Δεν πάτησα PPS. Όχι, να το, e-learning PPS. Υπάρχει στην επιφάνεια εργασίας. Ναι. Αυτό που λέτε PPS ποιο είναι? Optional. Εδώ έχει και 2007. Προβολή. Ως προβολή του PowerPoint. Αυτό εδώ. Και πάμε στην επιφάνεια εργασίας.
είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι κλειστό. Δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Ωραία. Σαν προβολή του PowerPoint. Ωραία. Αυτό εδώ στην επιφάνεια εργασίας. Και αυτό πλέον έχει και άλλο εικονίδιο. Είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν είναι το κλασικό του PowerPoint, έτσι. Για λίγο να το δω εδώ πέρα και στη Μαρία, γιατί εκεί έγινε, εδώ γιατί δεν έγινε. Όχι. Ούτε. Ανάτο. Πού ήταν χωμένο. Λοιπόν, αυτό το αρχείο το ανοίγουμε. Σε αυτό δεν μπορώ να μπω μέσα στο αρχείο και να κάνω τις αλλαγές. Αν μου το στείλει κάποιος ως PPT, ως PowerPoint, έχω τη δυνατότητα να μπω εδώ πέρα και να κάνω τις όποιες αλλαγές. Να το αλλάξω, να αλλάξω όπως αλλάξαμε τις προεπισκοπήσεις και τα λοιπά, τα εφέ, το χρονισμό και αυτά. Έχουμε τη δυνατότητα, όπως βάλαμε και την ημερομηνία. Ωστόσο, εδώ ως PPS είναι αυτό το αρχείο, παίζει και τελείωσε. Σε περίπτωση που θα το στείλετε σε κάποιον ο οποίος δεν έχει το PowerPoint, αυτό που θα μπορέσει να κάνει είναι, βλέποντας το αρχείο ότι έχει επέκταση PPS, θα πάει ο υπολογιστής και θα πει ότι εγώ θέλω να κατεβάσω το πακέτο για την προβολή αρχείων PowerPoint και θα το κατεβάσει και θα μπορέσει να το δει. Λοιπόν, επίσης, σε περίπτωση που θα το στείλουμε σε κάποιον ο οποίος ξέρουμε σίγουρα ότι δεν έχει το πρόγραμμα προβολής παρουσίασης, τουλάχιστον σε αυτές τις εκδόσεις εδώ πέρα υπήρχε η επιλογή πακέτο για CD, όπου γίνεται το αρχείο, το PPS, πηγαίνει και προσθέτονται όλα τα αρχεία έτσι ώστε να μπορέσει κάποιος να έχει τη δυνατότητα να το δει και να το παίξει τέλος πάντων στον υπολογιστή του. Εντάξει. Και αυτό εδώ πέρα χρειάζεται βέβαια πολύ περισσότερο χώρο και ίσως, τι μας λέει εδώ πέρα, θα αντιγραφτεί σε CD με πρόγραμμα εγγραφή σε CD. Η αναπαραγωγή του CD θα είναι δυνατή σε υπολογιστές με ελάχιστη, με δυνατότητες Microsoft Windows 98 Second Edition ή πιο νέα, ακόμα και χωρίς το PowerPoint, δηλαδή κάνει και για όλες τις παλιότερες εκδόσεις που υπήρχαν εδώ πέρα. Επίσης μπορούμε κάποιες επιλογές να δούμε αυτόματη αναπαραγωγή, όπως επίσης μπορούμε να βάλουμε και κάποιο password για την αποθήκευση, για να μπορεί να τα ανοίξει κάποιος ή να τα τροποποιήσει σε περίπτωση που είναι PPT. Εντάξει. Έτσι λοιπόν, τα βασικότερα της παρουσίασης του PowerPoint αυτά είναι και είδαμε δηλαδή τι μπορούμε να κάνουμε εφόσον έχουμε μία στο τέλος ολοκληρωμένη παρουσίαση, την έχουμε βάλει εδώ πέρα και μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα και να εμπλουτίσουμε περισσότερο την παρουσίασή μας. Τώρα λοιπόν, θα κάνουμε μία άσκηση, να το κλείσουμε πλέον αυτό, δεν μας χρειάζεται άλλο. Ωραία. Και αυτό δεν μας χρειάζεται. Αυτό είναι το αρχείο της προηγούμενης εβδομάδας. Ωραία. Κλείνουμε και τη Μαρία από εδώ. Δεν κλείνει. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα μπούμε στο e-class. Για λίγο μπες στο e-class, Μαρία. Ναι, είναι στο e-class, στο μάθημά μας. Ωραία. Να μπούμε, πατήσουμε την είσοδο. Για κάτσε να το βάλω εγώ το δικό μου password. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο 11ο μάθημα. Εδώ πέρα, από εδώ κατεβάσαμε το e-learning ATAUth PPT και εδώ πέρα υπάρχει ένας φάκελος που λέει σκάκι. Ωραία. Θα σας δείξω εγώ ένα πολύ απλό PowerPoint πώς μπορούμε να κάνουμε τις κινήσεις στο σκάκι. Θα κάνω αποθήκευση ως.
Θα το βάλω στην επιφάνεια εργασίας. Και μετά με... Κατέβασε το λίγο πάλι. Και μετά θα το κάνετε εσείς. Όλο το παράθυρο, ωραία. Ωραία. Λοιπόν, οι κινήσεις στο σκάκι που αποθηκεύτηκαν, αποθηκεύτηκε εδώ. Λοιπόν, είναι ένα πολύ μικρό αρχείο, είναι 5 διαφάνειες, ουσιαστικά η τελευταία δεν είναι, η πρώτη και η τελευταία είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Για πάτησε λίγο F5, Μαρία, να δούμε τι θα γίνει. Ωραία, κινήσεις στο σκάκι, για παράδειγμα, το όνομά σας εδώ και κάποιο... Αυτό είναι ένα πρότυπο από το Office το 2007 και γι' αυτό δεν το έχετε αυτή τη στιγμή μέσα στον υπολογιστή σας, αλλά αν θέλετε μπορείτε να πιάσετε αυτό το αρχείο και να ξεκινήσετε και από εδώ. Έχετε και αυτή τη δυνατότητα, αλλά αυτό στη συνέχεια. Λοιπόν, η επόμενη διαφάνεια έχουμε τη σκακέρα. Αυτό σαν φωτογραφία το έχετε μέσα στο PowerPoint, στο φάκελο σκάκι. Εδώ πέρα πλέον λέμε ότι ο πύργος κινείται μόνο ευθεία. Ο πύργος είναι αυτό εδώ πέρα. Εντάξει. Και οι κινήσεις του είναι αυτές. Ναι. Τι. Όχι, λέω καλά. Α, εντάξει, δεν το πέτυχα το μέγεθος του εικονιδίου σε σχέση με τη σκακέρα, αλλά εντάξει. Στη συνέχεια έχουμε το στρατιωτάκι, το οποίο μπήκε σαν φωτογραφία εδώ πέρα πάνω. Το στρατιωτάκι κινείται και αυτό ευθεία. Μέγιστο 2 κουτάκια. Το στρατιωτάκι κινείται πλάγια μόνο όταν τρώει άλλο πιόνι. Αυτά. Εντάξει. Λοιπόν, θα ήθελα να πιάσετε ένα αρχείο καινούριο. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε αυτό το πρότυπο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, σβήστε μόνο αυτά εδώ πέρα για να το κάνετε εσείς από την αρχή. Εντάξει. Διαφορετικά, ξεκινήστε με ένα καινούριο αρχείο. Τις φωτογραφίες θα τις βρείτε εδώ πέρα, όπου υπάρχει σκακέρα, υπάρχει ο στρατηγός, το στρατιωτάκι, ο πύργος και το άλογο. Εντάξει, δεν θα αναλύσουμε τώρα το πώς κινούνται όλα, αλλά κάντε ένα στρατιωτάκι ή τον πύργο και το πώς κινείται. Ναι. Για μια...
σε όλες και μάλλον τώρα μου πήρε την κάθε... Εγώ ήθελα να κάνω στην πρώτη διαφάνεια. Στη σχεδίαση τότε, ψάχνεις κάτι εδώ, είναι η μητούλα. Εκείνο είναι για τα εφέ. Εδώ, από εδώ, στην επιλεγμένη. Δηλαδή, αν πατήσεις αυτό εδώ πέρα... Τώρα πάνω σε η δεύτερη δεν θέλω να είναι έτσι, να είναι το απλό. Πιάσε, στην επιλεγμένη. Δεν κατάλαβα. Εγώ θέλω εδώ να είναι σκέτη, να μην εμφανίζεται το μπλε π.χ. Άσπρο να είναι. Καταλάβω το αυτό το πήρα από το πρώτο και το πάει παντού. Λοιπόν, άδεια εδώ. Σχεδίαση. Έχει άσπρο. Αυτό μου φαίνεται δεν έχει. Βάλε αυτό. Τώρα το βάλε πάλι για όλες βέβαια. Α, εντάξει. Μας το έκλεισε. Τώρα το πετύχαμε. Δεν πειράζει. Μας το έκλεισε και ξανά άνοιξε μόνο του. Κάτι ζορίστηκε, δεν ξέρω γιατί ζορίστηκε. Ναι, όπως... Ναι. Ναι, ένα ίδιο. Τα αρχεία τα παίρνετε από εδώ πέρα. Α, ωραία, όπως κάνετε εδώ. Και μπορείτε να τα βάλετε εδώ. Όπα, και μπορείτε να τα βάλετε εδώ πέρα. Απλά εγώ θέλω να κάνετε εδώ. Αυτό για να κινήσεις. Ναι. Έλα. Α, not responding. Εντάξει. Ίσως επειδή είναι από Office 2007 αυτό. Α, το έφερε, αλλά λίγο αργά. Εντάξει. Θα βάλετε δηλαδή δύο φωτογραφίες, τη μία φωτογραφία πάνω στην άλλη, τη σκακέρα με το στρατιωτάκι, τη σκακέρα με τον πύργο, με το άλογο, ξέρω εγώ όπως θέλετε. Και στη συνέχεια θα κάνουμε προσαρμογή κίνησης. Θα πιάσουμε το... θα πιάσουμε το άλογο, το στρατιωτάκι και τέλος πάντων τη δεύτερη φωτογραφία που θα βάλετε. Το στρατιωτάκι. Εντάξει, τώρα το κείμενο δεν με πειράζει. Ο σκοπός είναι να δω τη σκακέρα. Κόπη, πολύ ωραία. Αντιγραφή, πάμε εδώ. Επικόλληση, ωραία. Αυτό θα το μεγαλώσουμε και θα πάρουμε και το στρατιωτάκι. Ανάλογα πόσο είναι το στρατιωτάκι θα μεγαλώσουμε την σκακέρα. Ή θα μικρύνουμε λίγο το στρατιωτάκι για να μοιάζει σε επίπεδο εδώ. Πάμε στο E-Class. Στο E-Class έχω το στρατιωτάκι. Αυτή είναι η σκακέρα. Το E-Class εδώ, ωραία. Copy. Copy. Ωραία. Δεξί κλικ, επικόλληση. Όχι, εδώ, ναι. Επικόλληση. Τώρα, το στρατιωτάκι σε σένα ταιριάζει, πιο ωραίο είναι. Βάλτε το κάπου που να είναι και το στρατιωτάκι άσπρο από κάτω, για να μην φαίνεται ότι κάναμε μια φωτογραφία πάνω στην άλλη. Πάνω σε ένα στρατιωτάκι. Ας πούμε στο κελί Α2. Ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό. Ωραία. Μια χαρά πέτυχε. Τώρα, δεξί κλικ πάνω στο... Ωραία. Το κρατάμε εδώ πέρα. Και έχει τώρα με δεξί κλικ προσαρμογή κίνησης. Για δείτε λίγο πώς το κάνει η Μαρία τώρα. Δεξί κλικ προσθήκη κίνησης, προσαρμογή κίνησης και έχουμε προσθήκη εφέ. Στο προσθήκη εφέ θα κάνουμε διαδρομές κίνησης και θα κάνουμε μία δικιά μας. Βέβαια μπορείτε να διαλέξετε κάποια από αυτές τις οποίες είναι έτοιμες, αλλά μπορείτε να πατήσετε προσαρμοσμένη με γραμμές, γιατί το στρατιωτάκι πάει μόνο ευθεία ή κλικ. Ωραία. Τώρα, ερχόμαστε στο στρατιωτάκι και βγήκε το σταυρουδάκι. Κάνουμε ένα κλικ για να ορίσουμε το πρώτο σημείο της κίνησης. Και στη συνέχεια ένα δεύτερο κλικ για να το τελειώσουμε. Ένα κλικ εδώ και το αφήνουμε εδώ. Οπότε βλέπουμε τι ακριβώς θα γίνει. Τώρα το πήγα λίγο πιο πάνω. Τώρα, το ότι το τέλος του... το κλείνω αυτό λίγο να μεγαλώσει. Μόνο που το έκλεισε χωρίς να βάλω την κίνηση. Ωραία. Λοιπόν, από εδώ θα το χαμηλώσουμε λίγο αυτό το κόκκινο βελάκι, γιατί δεν θέλουμε τόσο πάνω να πηγαίνει. Για να δούμε πώς θα γίνει. Και πέτυχε. Ωραία.
Βάλε και μία διαγώνια, ας πούμε, με αυτόν τον τρόπο, προσθήκη εφέ. Προσαρμογή κίνησης. Μία ακόμα. Μία διαγώνια από το στρατιωτάκι προς όπου θέλεις. Εντάξει, τώρα ο σκοπός είναι να κάνετε το στρατιωτάκι. Δεν θέλω και λάθος να το κάνετε τη διαδρομή του. Ωραία. Και αυτό καλό είναι που έκανες. Εντάξει, και αυτό καλό είναι. Ο σκοπός είναι να κάνετε μία κίνηση. Αυτό τώρα θα το πάρουμε. Θα το βάλεις κάπου εδώ. Το βάζω, αλλά νομίζω χάνεται. Για βάλε το. Είναι στο πίσω μέρος. Τώρα επειδή έχει χαθεί, ωραία, δεξί κλικ, μεταφορά στο διάταξη. Θέση, όχι. Στο δεξί κλικ είναι διάταξη. Στο πρώτο πλάνο. Όχι, μεταφορά στο πρώτο πλάνο. Να ξέρουμε ότι θα είναι εκεί. Ωραία. Ωραία. Εγώ δεν ξέρω και σκάκι. Γι' αυτό. Να, θα μάθεις τώρα. Δεξί κλικ. Προσαρμογή κίνησης. Πολύ ωραία. Και προσθήκη εφέ. Ναι, αλλά το εφέ είναι συγκεκριμένο. Διαδρομή κίνησης. Διαδρομή κίνησης πώς είναι, επάνω. Το στρατιωτάκι πηγαίνει ίσια και δεξιά-αριστερά. Άρα, δεν πηγαίνει διαγώνια πουθενά. Βάζουμε πρώτα το πάνω. Το επάνω, ναι. Και μετά μπορούμε να προσθέσουμε και άλλο εφέ. Τώρα εδώ, ναι. Πάμε δηλαδή και μπορείς να το χαμηλώσεις από το κόκκινο, να πιάσεις το κόκκινο, κλικ. Κλικ στο βελάκι το κόκκινο. Γιατί δεν το πιάνει. Και άλλη φορά σε κάτι σχήματα. Τώρα το πιάσαμε. Τώρα το πιάσαμε που βγήκαν οι κουκκίδες. Τώρα από εδώ μπορείς να κατεβάσεις το κόκκινο μέχρι εδώ. Και να φαίνεται κλικ, κλικ, κλικ εκεί. Και του λες να πάει μέχρι εκεί. Άστο. Εδώ. Ναι. Οπότε για πάτα αναπαραγωγή να δεις τι θα βγει. Και το πατάω. Όχι, το αναπαραγωγή μόνο. Κάποιο κείμενο πήγε. Δεν έκανε το... Εδώ. Προσθήκη εφέ, διαδρομή κίνησης. Πήρε το... Για να δω τώρα. Αυτό το βλέπεις σαν κείμενο. Η αντιγραφή που έχει γίνει στο εικονίδιο που φταίει. Το πήρα από εκεί που είχατε το έτοιμο, εκεί που λέτε πύργος. Ωραία. Ας μην βάλω πύργο, να βάλω στρατιωτάκι, μήπως φταθεί. Copy. Paste. Το ίδιο το στρατιωτάκι και όχι το... Ωραία. Εδώ το στρατιωτάκι, αυτό το ζώνη. Ήταν πλαίσιο κειμένου που είχε φωτογραφία εκείνο. Λοιπόν, αυτό, κλικ εδώ, προσθήκη εφέ, διαδρομή κίνησης, να το πούμε να κάνει τις όπλες του τρέχον. Ό,τι θέλουμε μπορούμε να το πούμε να κάνει. Αν δεν μας αρέσει η κίνηση, ερχόμαστε εδώ. Μπορούμε να βάλουμε στο ίδιο εικονίδιο και δύο κινήσεις. Ναι, φυσικά, ναι. Τώρα όπως είμαστε εδώ, να το πούμε τη διαδρομή κίνησης, σχεδίαση και να κάνουμε μία γραμμή. Ένα κλικ για να ορίσουμε την αρχή, δεν το αφήνω και μπορώ να το πω εδώ. Και θα πάει εκεί. Και μετά από εκεί να το πάμε κάπου άλλο. Και μπορώ να πω προσθήκη κίνησης επάνω. Τώρα πήγε βέβαια, το πήρε έτσι, αλλά μπορώ να πιάσω αυτή την κίνηση εδώ. Αυτή εδώ πέρα τη γραμμούλα. Είναι λίγο λεπτό το ζήτημα. Αφού μπορώ και το πιάνω, το βάζω εδώ, όπου θέλω. Και τώρα έχω κάνει δύο κινήσεις. Μία και δύο. Ναι, είναι η χρονολωρίδα που είχαμε πει την πρώτη φορά. Το πετύχαμε? Λοιπόν, αυτό εδώ, με δεξί κλικ είπαμε, προσαρμογή κίνησης, προσθήκη εφέ και μπορούμε να βάλουμε μια διαδρομή. Η διαδρομή που ζητάμε είναι, ας πούμε, το πάνω, για να μην το κάνουμε. Και θα πάει μόνο του. Ωραία. Η διαδρομή είναι αυτή εδώ πέρα η γραμμούλα με τις διακεκομένες διαγραμμές. Αυτό εδώ. Και αν θέλουμε μπορούμε να την μικρύνουμε ή μπορούμε να την αλλάξουμε. Δηλαδή να πούμε ότι θα ξεκινάει από εδώ και θα πηγαίνει εδώ. Τώρα αυτό εδώ πέρα το βάζουμε έτσι και όπως. Ωραία. Και του λέμε αναπαραγωγή. Και το κάνουμε έτσι. Και πάει όπως θέλει. Και αν θέλουμε κι άλλη, προσθήκη εφέ. Να γυρίσει πίσω.
Ωραία, προσθήκη εφέ. Διαδρομή κίνησης, θα το πούμε, να σχεδιάσουμε εμείς μια γραμμή, όπου θα είναι από εδώ και εδώ. Έλα. Δεν το πήρε. Ναι, μας πήρε στο κείμενο. Τέλος πάντων. Μπορούμε να το κάνουμε και έτσι και έτσι. Αλλά όχι, πήρε το κείμενο. Δεν το θέλω εγώ αυτό. Μια στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, έρχομαι εδώ, προσθήκη εφέ, γραμμή και έρχομαι από εδώ, εδώ. Και έτσι τώρα φαίνεται η διαδρομή. Και αν του πω αναπαραγωγή, μία εκεί και μία εκεί. Και εμείς κάνουμε αυτό τι είναι από έξοδο. Αυτά τα εφέ είναι εμφανίζεται και μετά εξαφανίζεται. Δηλαδή αν του πούμε εδώ, σε αυτό εδώ πέρα στο κείμενο, αν του πούμε εφέ εξόδου, θα εξαφανιστεί. Οπότε εμείς βλέπουμε τη διαφάνεια και ξαφνικά με αυτό το εφέ το κείμενο πάνω εξαφανίζεται. Γίνεται αυτό που έχετε κάνει εδώ και εξαφανίζεται. Και αυτό γράφει τι έχουμε κάνει. Ναι. Μπορούμε να βάλουμε εφέ εισόδου, δηλαδή το αντίστροφο. Είναι από το τίποτα και ξαφνικά του λέμε εφέ εισόδου. Να εμφανίζεται. Ή να μπει σαν ρόμβος. Αυτό, ας πούμε, αν δεν μας αρέσει εδώ το εφέ, το σβήνουμε. Και έτσι μπορούμε να κάνουμε αναπαραγωγή για να δούμε τι έχουμε κάνει. Και τώρα με ρόμβο εμφανίζεται. Εντάξει. Ωραία. Μαρία, σε άφησα για να δω τι έχουμε... έκανες και τον πύργο. Τον πύργο, ναι. Ωραία. Αλλά δεν μπορώ να βάλω πλαίσιο. Ωραία. Για πάτα μία αναπαραγωγή. Ωραία. Εντάξει, έγινε. Τι. Όχι, αυτό δεν μπορώ να βάλω. Ποιο είναι? Έχετε εδώ τα πλαίσια. Για λίγο. Αυτό εδώ πέρα μπορείς να βάλεις, να έρθεις εδώ και να το πεις εισαγωγή, πλαίσιο κειμένου. Το οποίο το ανοίγω έτσι, γράφω εδώ ό,τι είναι να γράψω. Εγώ το είχα βάλει εδώ μέσα για να γράψω και δεν το έπαιρνα. Μήπως... δεν χωρούσε. Μήπως είναι από εδώ πέρα πίσω κάπου. Όχι σε αυτό, στο άλλο που είχα βάλει. Το έσβησα. Καλά, δημιουργήσαμε αυτό εδώ πέρα και τώρα το ίδιο το κείμενο, κάνω κλικ επάνω του και μπορώ να προσθέσω εφέ και να δώσω μια έμφαση, να κάνει ένα κυματισμό. Και έτσι τώρα να πατήσω το εφέ με τον πύργο και το εφέ με το... Ή μπορώ να βάλω και άλλη κίνηση στον πύργο μου, να εξηγήσω τι λέω, τι θα κάνω εδώ για παράδειγμα και το πω διαγώνια πάνω δεξιά. Επειδή πιάστηκε όμως στο σχήμα το εφέ μου, δεν θέλω το εφέ, αυτό, θέλω να πιάσω αυτόν εδώ και να πω προσθήκη εφέ, έμφαση, στροβίλισμα. Ωραία. Θα βάλω ένα ακόμα εφέ, μία κίνηση ήθελα. Ωραία. Λοιπόν, η κίνηση είναι αυτή, κάνω κλικ, εδώ πέρα μαυρίζει ως νούμερο 4 και μπορώ να την πιάσω από εδώ και να πω ότι θα πάει πάνω, θα στροβιλιστεί και στη συνέχεια θα πάει εκεί. Ενδιάμεσα θα κυματιστεί και αυτό εδώ πέρα το κείμενο. Για να δούμε τι έχουμε κάνει. Πρώτο. Εδώ στροβιλίζεται και φεύγει. Εντάξει. Ωραία. Για δείτε λίγο, Μαρία, για πάτε λίγο αναπαραγωγή. Για δείτε λίγο τι έχουμε κάνει εδώ. Η Μαρία έβαλε πρώτα τον πύργο να παίζει. Έβαλε ένα κείμενο που να κάνει κυματισμό, στροβιλίζεται ο πύργος και ξαναφεύγει. Δηλαδή μπορούμε να το προσθέσουμε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε εδώ πέρα για να κάνουμε την παρουσίασή μας ακόμα πιο φανταστική, ας το πω έτσι, και φαντασμαγορική, να έχει εφέ, το κείμενο εντάξει, το ξου τέτοια γράψαμε, τέλος πάντων, αλλά καταλαβαίνετε ότι τι θέλουμε να κάνουμε. Έτσι, θέλω να δείτε ότι τα εφέ μπορούν να εφαρμοστούν και στα ίδια τα αντικείμενα που έχουμε εδώ πέρα, τις φωτογραφιούλες, και στα ίδια εδώ πέρα τα κείμενα, τα πλαίσια κειμένου. Βάλαμε με ένα πλαίσιο κειμένου εδώ πέρα, κάποιες οδηγίες και στη συνέχεια το έχουμε βάλει αυτό εδώ πέρα να έχει και εφέ και αυτό. Εντάξει. Έτσι λοιπόν βλέπετε πώς μπορείτε να δώσετε οδηγίες σε κάποιον
για να κάνει μια δουλειά. Τώρα, σε αυτό μπορεί να μπει και βίντεο και εικόνα και ήχος, ό,τι θέλετε μπορείτε να προσθέσετε, έτσι ώστε να το πλουτίσετε ακόμα παραπάνω. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που δεν έχουμε πει τώρα μέχρι στιγμής είναι το πώς μπορούμε να κάνουμε ένα μάθημα, να δώσουμε σε κάποιον ένα τεστ κατά κάποιο τρόπο, έτσι ώστε να του πούμε, εντάξει, είδες τη θεωρία τώρα, για απάντησέ μου και σε κάποιες ερωτήσεις. Όχι ότι θα μετράει τα σκορ και τα λοιπά, εκεί βέβαια θα χρειαστούμε μακροεντολές, οι οποίες δεν μας ενδιαφέρουν, και προγραμματισμό και αρχές προγραμματισμού, τα οποία δεν μας ενδιαφέρουν. Εμάς μας ενδιαφέρει τώρα, αυτό εδώ πέρα το αρχείο θα το κλείσω, μας ενδιαφέρει κάποιος να μπορεί να πάρει ένα αρχείο PowerPoint και να μπορεί να έχει πολλαπλές επιλογές, κυρίως έτσι δουλεύει το σύστημα αυτό που θα σας δείξω, με πολλαπλές επιλογές, έτσι ώστε να μπορέσει κάποιος να κάνει κατά κάποιο τρόπο ένα τεστ. Υπάρχει μέσα στο e-class το ερωτήσεις γνώσεων, ένα αρχείο PowerPoint. Για πάμε, Μαρία, για πατήστε το λίγο εδώ. Είναι κάποιες ερωτήσεις τις οποίες και εγώ, για να πω την αλήθεια, δεν τις ήξερα. Πατάμε F5 για να ξεκινήσει το διαγώνισμα. Εντάξει. Για πατήστε ερωτήσεις γνώσεων, ένα κλικ. Ωραία. Τι απαντάμε εδώ? Πού είναι η έδρα της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής? Θα πατήσετε ανάλογα με την ερώτηση που, αν ξέρετε τη σωστή απάντηση, εδώ σε ένα από αυτά τα βελάκια δεξιά. Ναι, απάντησε σωστά. Ναι, για πάτησε το. Στο βελάκι εδώ, στη Λοζάνη. Απάντησε σωστά. Προχωράμε στην επόμενη ερώτηση. Ναι, οπωσδήποτε σε προβολή, γιατί αν είναι σε προεπισκόπηση δεν δουλεύει. Τώρα εδώ το μεγαλύτερο λιμάνι διακίνησης φορτίου στον κόσμο. Αυτό δεν το ήξερα, για να πω την αλήθεια. Αυτό είναι. Το Ρότερνταμ. Πατάμε στην επόμενη ερώτηση. Και πόσοι είναι οι πλανήτες γύρω από τον ήλιο? Τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ. Ωραία. Ωραία. Η Μαρία απάντησε σε όλα σωστά. Επόμενη ερώτηση δεν έχουμε εδώ πέρα, απλά το έβαλα εγώ copy-paste. Πατάμε κλικ, τέλος των ερωτήσεων, ξαναπατάμε κλικ και τέλος της εξέτασης. Εδώ υπάρχει ένα κουμπάκι που μας λέει πάμε πίσω στο σπίτι, πάμε στο σπιτάκι και ξαναξεκινάω από την αρχή. Τώρα η Μαρία θα πρέπει να απαντήσει κάτι λάθος. Για πατάμε κλικ. Ωραία. Για να απαντήσουμε εδώ πέρα στο Παρίσι ή Βέρνη, τέλος πάντων, ό,τι θέλεις. Λάθος απάντηση. Για πάτησε το λίγο πάλι και μην κουνήσει το ποντίκι. Πάτησε το και μην πατήσει το ποντίκι. Ναι, ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα τι έχουμε? Η απάντηση είναι λάθος. Για να επιστρέψουμε στην ερώτηση χωρίς να κάνουμε κλικ, έχω βάλει μία υπερσύνδεση, έτσι ώστε όταν το ποντίκι περάσει απλά από εδώ πέρα πάνω, να μας πάει πίσω στην ερώτηση. Αν δεν θέλουμε βέβαια να κάνουμε την ερώτηση, πάμε στο τέλος της δοκιμασίας, στο τέλος του τεστ και τελειώνει η υπόθεση. Δηλαδή, αν πείτε, δεν τα ξέρω εγώ αυτά, πάμε παρακάτω. Και αν περάσει απλά το ποντίκι από εδώ, γι' αυτό έγινε τόσο απότομο προηγουμένως, μας πήγε ακριβώς στην ερώτηση, χωρίς να κάνουμε κλικ. Τώρα, είμαστε στην πρώτη ερώτηση, κάναμε ένα λάθος, ας βρούμε το σωστό, για να απαντήσουμε Λοζάνη. Ωραία. Κλικ. Ωραία. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Κλικ. Με κλικ. Εδώ πέρα. Εδώ ας απαντήσουμε ένα λάθος. Βάλουμε τον Πειραιά. Η ερώτηση είναι λάθος. Αν περάσουμε απλά το ποντίκι, επιστρέφουμε στην ερώτηση, απλά χωρίς κλικ μας πηγαίνει στην ερώτηση. Ας βάλουμε το Ρότερνταμ τώρα που είναι σωστό. Ωραία. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Εδώ ας απαντήσουμε πάλι ένα λάθος. Πάτε όποιο θέλεις, Μαρία. Και επιστρέφουμε πάλι ένα κλικ εκεί και με κλικ και χωρίς κλικ θα μας πήγαινε πίσω. 8 είναι το σωστό. Ένα κλικ στο 8. Ωραία. Προχωράμε στην επόμενη ερώτηση. Δεν έχουμε άλλη ερώτηση. Τέλος των ερωτήσεων. Ένα κλικ πάλι. Τέλος του τεστ. Εντάξει, ευχαριστούμε για τον χρόνο σου. Τώρα, αυτό δεν ήθελα να το δείτε την τελευταία. Και με το που λέει τέλος της εξέτασης έπρεπε να πατήσουμε ένα μόνο escape. Αυτό τώρα θα μπορούσε... Τι έχω κάνει εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι σε προβολή ταξινόμησης διαφανειών. Η παρουσίασή μας αυτή, το τεστ, ας το πω αυτό, είναι
αποτελείται από αυτές εδώ πέρα τις 10 διαφάνειες. Ας κλείσω και το πλαϊνό μενού το οποίο δεν μας χρειάζεται. Και ας το κάνω και το zoom μεγάλο γιατί πλέον έχω λίγες διαφάνειες. Ωραία. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ. Έχουμε 10 διαφάνειες. Οι πρώτες και οι τελευταίες είναι το ίδιο. Ερωτήσεις γνώσεων, τέλος των ερωτήσεων και ευχαριστούμε για το χρόνο και τα λοιπά. Οι τρεις από τις 10, έτσι κι αλλιώς δεν έχουν περιεχόμενο. Είναι πολύ απλά για να φτιαχτούν. Οι επόμενες διαφάνειες είναι αυτές που μας ενδιαφέρουν. Η ερώτηση πρώτη. Βάζουμε μία ερώτηση και λέμε απάντησε ποιο είναι το σωστό. Ψάχνοντας το σωστό, εμείς θέλουμε να δώσουμε σε αυτόν που θα πάρει το αρχείο ως αρχείο να πατήσει κάπου εδώ και να τον κατευθύνουμε. Αν έχει απαντήσει σωστά, είναι κάτι σαν την if που σας παιδεύει. Αν έχουμε απαντήσει σωστά, να μας οδηγήσει στο απάντησε σωστά, πήγαινε στην ερώτηση 2. Αν όμως δεν απάντησε σωστά, να μας πάει εδώ πέρα που λέει λάθος απάντηση, ξαναγύρνα πίσω. Ωραίο, Ξαναπάμε τώρα. Απάντησε σωστά. Μετά πάμε στην ερώτηση 2. Εδώ έχουμε τα κουμπάκια, ας το πω έτσι. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε κουμπάκια με εικόνες, με ό,τι θέλετε μπορεί να γίνει αυτό. Έτσι ώστε η λάθος απάντηση να πάει εδώ και να ξαναγυρίσει. Και στη συνέχεια απάντησε σωστά και ούτω καθεξής, να κάνουμε αυτό εδώ πέρα μέχρι να τελειώσουμε. Σας λέω και πάλι ότι δεν κάνουμε εδώ βαθμολογία με την έννοια ότι θα μετρήσουμε το σκορ και τα λοιπά. Αυτό θέλει και μακροεντολές και τα λοιπά. Δεν θα καθίσουμε να ασχοληθούμε με αυτό. Άλλωστε υπάρχουν και άλλα προγραμματάκια στο εμπόριο και γενικά στο ίντερνετ θα βρείτε που μπορούν να κάνουν και ηλεκτρονικά τεστ αυτόματα, όπως είναι για παράδειγμα το Wida που ήταν παλιότερα ή το Hot Potatoes τώρα που είναι ένα και αυτό γνωστό τέλος πάντων, και μπορούμε να κάνουμε τέτοιου είδους ερωτήσεις και μας δώσει σκορ κτλ. Εδώ πέρα απλά παίζουμε, ας το πω έτσι, και μπορούμε να κάνουμε αυτά εδώ πέρα τα οποία απλά τεστ γνώσεων, τα οποία είναι πολλαπλές επιλογές στην ουσία. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό εδώ πέρα. Αυτά εδώ έχω βάλει μόνο το νι, δεν έχω βάλει κάποιο το σύμβολο του μεγαλύτερο. Ωραία. Και εδώ πέρα, όταν επιλέγουμε μία πρόταση, κάτι, μπορούμε να του δώσουμε μία ιδιότητα. Με δεξί κλικ εδώ, για λίγο δεξί κλικ, Μαρία. Υπάρχει η δυνατότητα να πατήσουμε είτε το υπερσύνδεση, είτε το ρυθμίσεις ενέργειας. Αυτά εδώ πέρα μας βγάζουν συνήθως στα παραπλήσια μενού. Αν πατήσουμε το υπερσύνδεση, αρχικά ας δούμε αυτό εδώ πέρα, το υπερσύνδεση, το hyperlink δηλαδή, μπορούμε να οδηγήσουμε την παρουσίαση αυτή σε μία ιστοσελίδα στο ίντερνετ. Να καθίσουμε για να γράψουμε πέρα www.auth.gr. Θέση μέσα στο έγγραφο, συνήθως αυτό εδώ πέρα είναι που μας ενδιαφέρει, θα το δούμε λίγο στη συνέχεια. Ας δούμε τις άλλες δύο. Δημιουργία ενός νέου εγγράφου. Θα μπορούσαμε, πατώντας αυτό εδώ πέρα, να ανοίξει ο υπολογιστής και να μας δημιουργήσει ένα καινούριο έγγραφο, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν το θέλουμε, ή να βάλουμε μία διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, ένα email, έτσι ώστε όταν το πατάμε αυτό εδώ πέρα, επικοινωνήστε μαζί μας, για να μην καθόμαστε και να γράφουμε πώς ακριβώς να επικοινωνήσει κάποιος με email. Πατώντας εδώ, ανοίγει το πρόγραμμα αλληλογραφίας και απευθείας γίνεται. Δημιουργείται το email. Εμάς μας ενδιαφέρουν οι θέσεις μέσα στο έγγραφο. Και πάλι θα σας πω ότι σε περίπτωση που δεν έχετε βάλει σωστά τους τίτλους εδώ στο 1, 2, 3 έως και 10 δεν θα βλέπετε τον τίτλο της διαφάνειας, αλλά θα βλέπετε κάτι κενό. Γι' αυτό λέω και πάλι ότι όταν δημιουργείτε διαφάνειες να τις κάνετε τυπικά και σωστά. Για παράδειγμα, θέση μέσα στο έγγραφο. Θέλουμε αυτό που απαντήσαμε και είναι το σωστό να μας πάει στην επόμενη διαφάνεια που λέει απάντησες σωστά. Κάνοντας ένα κλικ πάνω μας δείχνει και την διαφάνεια. Και του λέμε OK. Ναι. Τις διαφάνειες που πρέπει να τις έχουμε πληκτρολίσει, να είναι έτοιμες, ναι. Πρέπει να είναι έτοιμο το τεστ δηλαδή. Ναι, το κάνουμε και στα επόμενα. Τώρα, πατώντας εδώ, μαρκάρω δηλαδή εδώ πέρα, με δεξί κλικ, υπερσύνδεση. Τώρα, αυτή εδώ πέρα η απάντηση είναι λάθος. Εγώ θα το βάλω να πάει στην διαφάνεια που έχω βάλει που λέει λάθος απάντηση.
Οκ. Εδώ που λέει στη Γενέβη, δεξί κλικ, υπερσύνδεση. Και αυτή η ερώτηση και αυτή η απάντηση είναι λάθος. Πάλι εδώ πέρα, οκ. Δεξί κλικ, υπερσύνδεση. Στο Παρίσι και αυτή η απάντηση είναι λάθος. Ωραία. Τώρα, έχω δημιουργήσει hyperlink, link δηλαδή, σαν μια απλή ιστοσελίδα στο ίντερνετ, όπου όταν εγώ βρεθώ εδώ και πατήσω εδώ, θα με πάει σε εκείνη τη διαφάνεια, διαφορετικά θα με πάει σε άλλη διαφάνεια. Αυτά κάνουμε εδώ πέρα. Εντάξει. Τώρα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε, πάμε λίγο σε αυτήν εδώ πέρα την διαφάνεια. Θα γράψω εδώ πέρα Νέα Υόρκη. Το Νέα Υόρκη δεν είναι η σωστή απάντηση. Δεξί κλικ. Μπορώ να βάλω ρυθμίσεις ενέργειας και μπορώ πάλι να κάνω κάποια ενέργεια που έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, σε περίπτωση που δεν θυμόσαστε πώς βάζουμε hyperlink, μπορούμε να κάνουμε ρυθμίσεις ενέργειας, να πατήσουμε αυτό. Το οποίο είναι λίγο πιο σύνθετο μενού και θα το χρησιμοποιήσουμε κυρίως παρακάτω. Αλλά μπορούμε να πατήσουμε, λοιπόν, για δείτε λίγο τις επιλογές που έχει εδώ. Επόμενη διαφάνεια, προηγούμενη διαφάνεια, πρώτη διαφάνεια, τελευταία διαφάνεια που προβλήθηκε, τέλος προβολής, να κλείσει δηλαδή η διαφάνειά μας. Εδώ πέρα θέλω να το βάλω στο τέλος στη συνέχεια. Προσαρμοσμένη προβολή, διαφάνεια, μία θέση, μία διεύθυνση στο ίντερνετ ή κάποιο άλλο PowerPoint να ανοίξει, κάποιο άλλο αρχείο να ανοίξει από αυτά που έχουμε στον υπολογιστή. Εδώ θέλω διαφάνεια, θέλω να πάει στη διαφάνεια που λέει λάθος απάντηση. Και θέλω να δείτε ότι υπάρχουν δύο τρόποι δηλαδή να κάνουμε αναφορά μέσα στο κείμενό μας. Ωραία. Γιατί αν πατούσαμε τελευταία διαφάνεια. Τελευταία διαφάνεια, αν πατούσαμε, θα μας πήγαινε στη διαφάνεια εδώ. Εδώ ταιριάζει. Αλλά σε περίπτωση που εγώ θέλω αυτές εδώ πέρα μετά να τις αλλάξω θέση, θα μας πήγαινε εδώ. Τώρα, εδώ τώρα είναι λίγο το λεπτό σημείο, το οποίο θέλω να δείτε και έχει να κάνει με τις ενέργειες, αυτό που σας έδειξα πριν. Μάρκαρα εγώ αυτό εδώ πέρα και θέλω τώρα ένας πολύ απλός τρόπος είναι να βάλω υπερσύνδεση. Αυτό όταν κάνουμε λάθος μας πηγαίνει εδώ. Εντάξει, για δείτε λίγο. Η τελευταία διαφάνεια... Ναι. Η τελευταία διαφάνεια είναι ας το πω λίγο λεπτό σημείο που θέλω λίγο να προσέξετε. Είπαμε, όταν διαλέγουμε λάθος απάντηση, μας πηγαίνει εκεί. Όταν διαλέγουμε λάθος σωστή απάντηση, μας πηγαίνει εκεί. Αλλά επειδή ίσως να είχαμε μία αναντιστοιχεία, αν τις έβαζα μαζί, τη σωστή και τη λάθος, εγώ κάνοντας κλικ στο απάντησε σωστά, δεν θα με πήγαινε στην επόμενη ερώτηση, θα με πήγαινε στη διαφάνεια που λέει απάντησες λάθος. Και έτσι πρέπει να βρω έναν τρόπο έτσι ώστε να πηγαινοέρχεται, ας το πω έτσι, η παρουσίαση. Ναι, για δείτε λίγο. Και τι κάνουμε. Βάζω ένα hyperlink εδώ, μια υπερσύνδεση, έτσι ώστε να με πηγαίνει, όταν απαντάω λάθος, στην προηγούμενη διαφάνεια που προβλήθηκε. Δεν τον ενδιαφέρει το PowerPoint, αν είναι η πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Η προηγούμενη διαφάνεια που προβλήθηκε. Και ήταν εκείνη η διαφάνεια που είχε τις ερωτήσεις. Άρα, με αυτό εδώ πέρα πηγαίνω, το επιλέγω, και πηγαίνω πίσω στη διαφάνεια από όπου με έφερε. Αλλά επειδή το χρησιμοποιώ για όλες τις διαφάνειες, θα μπορούσα να πω πήγαινε με στην διαφάνεια νούμερο 2 που είχε την ερώτηση 2, στη διαφάνεια 4 που είχε την ερώτηση την άλλη κτλ. Θα γινόταν κι άλλο μπέρδεμα. Και έτσι του λέω να με πάει στην διαφάνεια που προβλήθηκε τελευταία φορά. Και αυτό γίνεται δεξί κλικ, ρυθμίσεις ενέργειας που έχει εδώ, και αυτό που ζητάω είναι η τελευταία διαφάνεια που προβλήθηκε. Έτσι, όσο προχωράω, ξέρω ότι εγώ τον έστειλα από τη δεύτερη διαφάνεια εδώ και το PowerPoint θα ξαναγυρίσει εδώ. Προχωρώντας, είμαι εδώ, τον στέλνω εδώ, θα ξαναγυρίσει εδώ. Δεν θα πάει πάνω, δεν θα πάει κάτω. Αυτό σημαίνει η τελευταία διαφάνεια που προβλήθηκε. Αυτό είναι και το λίγο λεπτό σημείο που θέλω να προσέξετε. Κατά τα άλλα δεν έχουμε κάτι άλλο. Ναι? Ναι. Μ' αρέσει το γέλιο σου. Ωραία. Λοιπόν, έτσι έχουμε το μοναδικό λεπτό σημείο δηλαδή στις παρουσιάσεις είναι αυτό εδώ πέρα. Εντάξει. Αυτό που λέτε δεν έχει λογική. Ποιο? Για πες, για πες. Γιατί, ας πούμε, άμα βάζαμε link, να μην πηγαίνει στην
Δεν θα έπρεπε να είσαι συνέχεια με κλικ. Εννοείται ότι πρέπει να πηγαίνει στην προηγούμενη, στην τελευταία διαφάνεια που προκλήθηκε. Ναι. Γιατί αφού έχει γίνει λάθος στην προηγούμενη. Δεν μπορείς να το γυρίσεις εύκολα. Πρέπει να πας ή θα μπορούσες να πεις ότι όταν είμαι εδώ να μην βάλω link εδώ πέρα, έτσι ώστε εγώ όταν το πατάω να μην με πηγαίνει πουθενά και να ξέρω ότι ότι δεν με πηγαίνει πουθενά σημαίνει ότι απάντησα λάθος, ή να πάω στη λάθος και μετά πώς θα ξαναγυρίσω για να κάνω ή την ίδια ερώτηση ή να πάω στην επόμενη ερώτηση. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Γιατί εγώ θέλω να κάνω μία συνέχεια. Πρώτη ερώτηση. Σωστό, λάθος. Δεύτερη ερώτηση. Σωστό, λάθος. Και έτσι βάζω μία κάτω που να απαντάει στο λάθος και έτσι ώστε να ξανάρθω να ξαναπροσπαθήσω για να βρω το σωστό. Είναι και η θέση της Ναι. Ναι, γι' αυτό και την έβαλα τελευταία εδώ πέρα, να μην με απασχολεί. Επιπλέον, έχουμε τη δυνατότητα με το ρυθμίσεις ενέργειας να ζητήσω με τη διέλευση του ποντικού και μόνο να με πάει στην τελευταία διαφάνεια που προβλήθηκε, έτσι ώστε να μην κάνω κλικ εγώ, για να είναι λίγο πιο αυτόματο. Ναι, που απλά περνάει το ποντίκι και γίνεται. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, αν θέλω μπορώ να βάλω και ήχο, να κάνει μπιου-μπιου, ξέρω εγώ. Εντάξει, να βάλει μια σιρήνα και να λέει τι έκανες, ξέρω εγώ κτλ. Έτσι λοιπόν μπορούμε να κάνουμε πολύ μικρά quiz, ας το πω έτσι, και να το κάνουμε, και να δούμε εδώ πέρα πώς μπορεί να γίνει, δηλαδή να πάμε από τη μία διαφάνεια στην άλλη. Εντάξει. Διαφορετικά τα hyperlink χρησιμοποιούνται στο PowerPoint, έτσι ώστε, για παράδειγμα, η λέξη Βέρνη, δεν έχει πολύ ήλιο, βάλουμε τον Παρίσι, θα βάλουμε μάλλον. Λοιπόν, με ένα δεξί κλικ, εγώ θα το ζητήσω να με πάει στην σελίδα που έχει το αξιοθέατο. Πείτε μου ένα αξιοθέατο στο Παρίσι, να βάλουμε. Έχουμε πάει πολλές φορές. Α, ωραία. Καλό αυτό. Δεν πειράζει, καλά. Λοιπόν, Άιφελ. Λοιπόν, εδώ πρέπει να το βάλω να ψάξει. Είτε μια εικόνα, είτε την ίδια τη σελίδα. Ωραία. Για να πω την αλήθεια, δεν έψαξα κάμια web κάμερα να είναι αυτόματα, αλλά τέλος πάντων. Αυτό, ωραία. Ωραία. Έτσι έχουμε ένα link εδώ, αντιγραφή, και πάμε στις ερωτήσεις γνώσεων και θα πούμε όταν πατήσεις στο Παρίσι, δεξί κλικ, να γίνει υπερσύνδεση, αλλά όχι μέσα στο αρχείο, σε μία διεύθυνση, η οποία είναι αυτή εδώ. Και πατάω OK. Και έτσι, για να δούμε λίγο τι έχουμε κάνει εδώ. Υποτίθεται ότι αν πατήσουμε Βέρνη, θα πατήσω σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε πίσω γιατί... πίσω, προηγούμενη. Ωραία. Λοιπόν, η Βέρνη είναι το... Η Βέρνη είναι το σωστό. Δεν το πω για σωστό. Τα μπέρδεψα τα link. Τέλος πάντων, αν πω ότι θα πατήσω Γενέβη, απάντησες... Γιατί άλλαξα τα link. Άλλαξα τα link. Τέλος πάντων. Δεν ήθελα αυτό. Τέλος πάντων, θέλω να πατήσω Παρίσι και ανοίγει το πρόγραμμα του Chrome και μου λέει ότι ο πύργος του Eiffel by night είναι αυτό εδώ. Εντάξει. Και έτσι μπορούμε να βάλουμε hyperlink. Εδώ, αν βρίσκαμε κάποια live κάμερα αυτή τη στιγμή, θα μπορούσαμε να μας ανοίξει τον browser για να δούμε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στον πύργο του Eiffel και ούτω καθεξής. Στη Γενέβη, επιτέλους και μία λάθος απάντηση. Με τη Γενέβη και τα λοιπά μπορείτε να ανοίξετε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Τώρα,
το απάντησα σωστά. Μπορώ εδώ πέρα να κάνω υπερσύνδεση και μπορώ να αναζητήσω, εφόσον υποτίθεται τελειώσαμε κτλ., να ψάξω ένα καινούριο, λοιπόν, δημιουργία νέου γράφου, υπάρχον αρχείο, να ψάξω μέσα στον υπολογιστή μου τα αρχεία, έτσι ώστε να ανοίξω οτιδήποτε θέλω εγώ. Για παράδειγμα, το e-learning, αυτό που είδαμε πριν, μόνο που δεν είναι το αρχείο, λοιπόν, τα έγγραφά μου, ωραία, παρουσίαση τμήματος PPS, ok, και μπορώ εδώ πέρα, κάνοντας κλικ εδώ, βλέπουμε δηλαδή τις διαφάνειες και τα λοιπά, να κάνω κλικ εδώ. Δεν το πήρε βέβαια. Το πήρε. Ωραία. Άνοιγμα υπερσύνδεσης, για να δούμε. Ωραία. Εντάξει. Έχει και ήχο εδώ. Ναι. Οτιδήποτε θέλουμε, δηλαδή. Ναι, ό,τι θέλουμε. Δηλαδή, εδώ ήθελα να ανοίξω ένα αρχείο. Για να δω λίγο εδώ, μήπως δεν πατήθηκε σωστά. Ωραία. Ναι. Και βλέπετε ότι άνοιξε ένα δεύτερο, άνοιξε ένα άλλο αρχείο, το οποίο είχα αποθηκευμένο μέσα στον υπολογιστή μου. Εντάξει. Προηγουμένως δεν πατήθηκε καλά με το πενάκι του διαδραστικού. Και έτσι βλέπετε μία παρουσίαση, η οποία είναι εδώ πέρα. Αυτά είναι με τα hyperlink και πώς μπορούμε να παίξουμε. Μπορούμε να παίξουμε μία εξωτερική διεύθυνση. Μας άνοιξε μία σελίδα στο ίντερνετ που υπάρχει ο πύργος του Eiffel. Μας άνοιξε ένα άλλο αρχείο το οποίο υπάρχει μέσα στον υπολογιστή. Μπορούμε να ανοίξουμε ένα βίντεο, μπορούμε να ανοίξουμε μία εικόνα. Ναι. Υπάρχει link. Υπάρχει ένα hyperlink. Και τέλος είναι αυτά που σας είπα, τα κουμπάκια, τα οποία υπάρχουν τα κουμπιά ενεργειών, στα οποία τώρα μπορούμε αυτές εδώ πέρα τις μικρογραφίες των κουμπιών που υπάρχουν εδώ να τις χρησιμοποιήσουμε όπως ακριβώς βλέπετε εδώ πέρα. Εγώ πάτησα, έβαλα τα κουμπάκια εδώ πέρα, έτσι ώστε να μας πάει στην επόμενη διαφάνεια. Υπάρχει έτοιμο αυτό εδώ πέρα. Και στην τελευταία διαφάνεια υπάρχει έτοιμο το κουμπάκι, έτσι ώστε να μας πάει απευθείας στην πρώτη διαφάνεια. Τα χρώματα των κουμπιών, όλα αυτά ρυθμίζονται, όπως και το μέγεθος και το σχήμα. Και εδώ πέρα τώρα βέβαια το πρότυπο του έδωσε αυτό το χρώμα που βλέπετε στον υπολογιστή, αλλά μπορώ να κάνω και οτιδήποτε άλλο θέλω. Στα κουμπάκια της προβολής παρουσίασης μπορώ να βάλω... το σταυρουδάκι είναι το πρώτο σημείο που θα είναι και εκεί που θα τα αφήσω είναι ανάλογα το πόσο μεγάλο θα βγει, έτσι. Θα τα αφήσω εδώ. Εδώ πέρα μου λέει πάλι το ρυθμίσεις ενέργειας βγαίνει αυτόματα, υπερσύνδεση με την πρώτη διαφάνεια. Συνήθως όταν λέμε home είναι η πρώτη διαφάνεια από τις διαφάνειες που υπάρχουν. Διαφορετικά είναι όλο αυτό το μενού το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εδώ πέρα. Εντάξει. Το πρώτη διαφάνεια μας βολεύει. Και αυτό που σας είχα πει την προηγούμενη φορά είναι ότι όταν το κάνω αυτό το κουμπάκι, το βάλω σε μία θέση εδώ πέρα και αν του πω copy, αντιγραφή, σε οποιαδήποτε άλλη διαφάνεια και να πάω, αν κάνω δεξί κλικ, το βάζει στο ίδιο σημείο ακριβώς. Δεξί κλικ, εδώ θα κάνω κλικ, αν του πω επικόλληση, θα το βάλει εκεί πέρα κάτω. Εντάξει, με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε την ομοιομορφία, έτσι ώστε όταν κάποιος βλέπει μία παρουσίαση να μην βλέπει τα κουμπιά τα οποία αλλάζουν θέση συνέχεια, γιατί αυτό είναι πιο σημαντικό με τα κουμπάκια. Και έτσι βλέπουμε τα κουμπιά ακριβώς στο ίδιο σημείο εδώ πέρα να είναι, να μπορούν να είναι και να κάθονται δηλαδή τα κουμπάκια στο ίδιο σημείο των διαφανειών σε όλη την παρουσίαση. Έτσι. Ωραία λοιπόν. Να κάνουμε και μία ακόμα άσκηση.
Λοιπόν, έχουμε εδώ μέσα στο e-class, ωραία, Open Courses 11, αυτή εδώ. Μέσα στο e-class, μια στιγμή πρωτού το ξεχάσω, έχω ένα quick reference του PowerPoint για τις εκδόσεις αυτές εδώ πέρα. Είναι στα ελληνικά. Για να πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι πού το βρήκα στο ίντερνετ. Τώρα αυτό είναι για το θέμα του copyright το λέω. Αλλά το έχω βρει στο ίντερνετ. Και εδώ πέρα τώρα έχει όλες τις εντολές οι οποίες υπάρχουν στο PowerPoint, έτσι. Μπορείτε να τις δείτε λίγο για τα μενού, επειδή για το θέμα της γλώσσας κυρίως, επειδή δεν μπορείτε να το καταλάβετε στα ελληνικά και στα αγγλικά, υπάρχει αυτό εδώ πέρα και μπορείτε να το δείτε σαν quick reference. Και αν ψάξετε στο ίντερνετ κάρτα περίληψης λειτουργιών, quick reference γενικά, για οποιοδήποτε πρόγραμμα, αυτά η κάθε εταιρεία το βγάζει και σας λέει το κάθε μενού και κυρίως αυτά που προσέχουμε περισσότερο, δηλαδή αυτά που περισσότερο κοιτάω εγώ είναι τα shortcuts, control, omicron, S, εκτύπωση, W, Z, ανέρεση, ξέρω εγώ και τα λοιπά, τα οποία υπάρχουν εδώ, έτσι. Λοιπόν, για να πάμε πάλι όμως στην ασκησούλα αυτή. Ελπίζω να ανοίξει όμως. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Για δείτε λίγο. Θα κάνουμε μία παρουσίαση με 6 διαφάνειες. Οι διαφάνειες έχουν αυτά εδώ πέρα, 1, 2, 3, 4 και δείτε λίγο τι μπορεί να γίνει εδώ. Αυτό που το βρίσκουμε, γιατί πρέπει να φύγουμε. Είναι μέσα στο e-class και υπάρχει στο e-class είναι το άσκηση 25/2014. Εντάξει. Και η ερώτηση είναι αυτή εδώ πέρα. Για δείτε λίγο τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Έχουμε μία διαφάνεια που θα γράφουμε το όνομά μας αρχικά. Δεύτερη διαφάνεια, άσκηση συμπλήρωση κειμένου. Εδώ πέρα βάζουμε το κείμενο, οι επιλογές είναι αλφαβήτα. Αν πατήσουμε εδώ θα πρέπει να πάμε στην τρίτη διαφάνεια που θα λέει η απάντηση είναι σωστή. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Τέταρτη διαφάνεια λέει απάντηση Β, η απάντηση δεν είναι σωστή. Να υπάρχει, να μας πηγαίνει στην τελευταία διαφάνεια σε περίπτωση που η λέξη πίσω που θα υπάρχει εκεί. Πέμπτη διαφάνεια, βαθμολογία στα υπόλοιπα μαθήματα. Εδώ, για να σας πω την αλήθεια, αυτό εδώ πέρα συνδυάζεται και με ένα άλλο αρχείο Excel και γι' αυτό μπαίνει αυτή εδώ πέρα η πέμπτη και έκτη διαφάνεια. Αυτά δεν χρειάζεται να τα κάνουμε, πέμπτη και έκτη, πέμπτη μάλλον. Και ευχαριστούμε για το χρόνο και τα σχετικά και κάνα 2 εφέ έτσι να το εμπλουτίσουμε. Εντάξει. Την 5 όχι. Την 5. Η 6 είναι η τελευταία που λέει ευχαριστούμε για το χρόνο σου. Και τα υπόλοιπα είναι απλά συνδυασμός κίνησης και τα λοιπά. Εντάξει. Ωραία, για να δούμε λίγο τώρα εδώ πέρα.
Αυτή η διαφάνεια είχε να κάνει με μία άλλη άσκηση που συνδυαζόταν με αυτό το PowerPoint, οπότε απλά στο έτσι, μην τη σβήσεις. Πάμε στη διαφάνεια την έκτη. Ωραία.
Λοιπόν, επομένως, έχει γίνει το αρχείο. Δοκιμάσαμε τους δύο τρόπους, όσο το μικρόφωνο ήταν κιόλας κλειστό, να βάλουμε απευθείας να υπάρχει χρονισμός, έτσι ώστε να πηγαίνει αυτόματα να τρέξει όλη η παρουσίαση. Βγάλαμε το χρονισμό μετά για να δούμε αν είναι σωστά τα link τα οποία έχουν βγει εδώ πέρα. Και αυτά λειτουργήσαν καλά και τα κουμπάκια ενεργειών. Αυτό ήταν περισσότερο σαν άσκηση, δηλαδή και ο χρονισμός, για να δούμε κατά πόσο μπορούμε να κάνουμε με χρονισμό μια αυτόματη παρουσίαση, η οποία θα κυλήσει μέχρι το τέλος, άσχετα με το τι λέει εδώ πέρα. Εντάξει, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι δεν συμβαδίζουν, αλλά με την έννοια ότι σαν άσκηση υπάρχει χρονισμός ή σαν άσκηση υπάρχει το ΑΒ, επιλέγουμε εδώ πέρα, μπορούμε να κάνουμε το τεστ. Συνήθως τώρα μπορούμε να κάνουμε μία μάλλον θεματική ενότητα δικιά μας, η οποία να μας πηγαίνει σε διάφορα τεστ και να μπορούμε να βλέπουμε με πολλαπλές επιλογές ποιο είναι το σωστό, ποιο είναι το λάθος. Αυτό που θέλει είναι καλή δομή όσον αφορά τις διαφάνειες, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μία μεγάλη παρουσίαση και να ξέρουμε από πού μας πηγαίνει, σε ποια διαφάνεια μας πηγαίνει. Αυτό θέλει εξάσκηση πάνω απ' όλα και αρκετή δουλειά. Τώρα, για σήμερα αυτά έχω να σας πω. Γενικά και για το PowerPoint δεν έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να πλαισιώσουμε. Κυρίως είναι τα εφέ, είναι τα χρώματα, μετά πάμε στα εφέ της κίνησης και τέλος είναι τα διάφορα τα hyperlink, τα οποία μας χρησιμεύουν για πολλούς και διάφορους λόγους. Στο επόμενο μάθημα θα κάνουμε το τεστ της προσομοίωσης, ας το πω έτσι, για τις εξετάσεις, για να σφίγγει το άγχος, κυρίως γιατί αυτό μας ενδιαφέρει και αυτό σας ενδιαφέρει. Και πιστεύω ότι έτσι κλείνουμε και το μάθημα σιγά σιγά για αυτό το εξάμηνο. Λοιπόν, να σας χαιρετήσω για σήμερα και τα επόμενα την άλλη εβδομάδα.